Εκτός αν βγάλανε κάτι και το βάλανε μέσα, αλλά το air condition ποιο είναι το πράγμα, ποιο είναι, εκεί το έχουν βάλει. Οπότε με το air condition μου το κανονίζει. Πες μου, πού είναι το air condition, ξέρεις? Από εδώ, από κάτω. Πού? Από εδώ, από κάτω. Σίγουρα. Ναι. Δεν είναι εδώ πέρα το air condition, σε αυτά. Από εδώ είναι και πηγαίνει έτσι. Η αγωγή από εδώ μέσα είναι. Μπορεί να έχουν σηκώσει τότε κάτι για να έχουμε βάλει από κάτω. Αυτό από πότε άρχισε που λες? Έχει τώρα, άρχισε από χτες το μεσημέρι. Πήγες, το άφησες στο αυτοκίνητο? Κοίταξε να δεις, τα άφησα. Πήγα στην αστυνομία και κοιμήθηκα χτες. Εκεί απ' έξω, εδώ στην Κηφισιά, Με βάλανε εκεί μπρος και με κοιτάγανε. Αλλά μετά, το πρωί στις 6 ώρα ξύπνησα και πήγα αλλού και κοιμήθηκα. 3 ώρες, 6 με 9. Διότι 6 ώρα αυτοί θέλουν τις 6, δεν μου είπαν τίποτα, αλλά εγώ μόνη μου έφυγα. 6 παρά 4 έφυγα εγώ. Και πήγα αλλού. Και 6 με 9 δεν ξέρω τι κάνανε. Μπορεί να με κοιμήσανε, ήμουν ορομόναχη, δεν με βλέπανε, ενώ όλη τη νύχτα με βλέπαν στην αστυνομία. Το πρωί με είχαν, φαίνεται, δεν ξέρω, ναρκώθηκα, δεν μπορούσα να ξυπνήσω. Και πήγα αλλού και κοιμήθηκα 6 με 9. Στον δρόμο, μέσα στον δρόμο, όχι στη μέση, κάπου σε μια πλατεία. Και δεν ξέρω τι μου κάνανε 6 με 9. Εγώ κοιμόμουν, ξέρω εγώ τι κάνανε. Μπορεί να το είχαν ανοίξει, αλλά κάνω ό,τι θέλανε. Κατάλαβες τι σου λέω? Δηλαδή δεν ξέρεις τι σου κάνει άμα κοιμάσαι. Γιατί έτσι μου κάνουν και τις ενέσεις και τα πάντα. Σήμερα ξέρεις τι έπαθα? Πήγα στο Μαρούσι με μια παρέα και πια ένα καφέ. Μου ρίξανε μέρα στο καφέ, πληρώσα τον κασόνι και κοιμήθηκα εδώ πέρα 2 ώρες. Εδώ μπροστά. Τι μπροστά? Εδώ μπροστά. Πού κοιμόσαι? Πάρκαρα. Μέσα αμάξι. Πάρκαρα για να βγάλω το σκύλο να κατουρίσει εδώ πέρα. Δεν μπορούσα. Έμεινα. Και η παρέα ποια ήταν αυτή? Μήπως από την παρέα στο βάζω? βάζω? Μου το έκανε και προχθές. Πήγα στην ίδια καφετέρια και μου το έκανε και προχθές. Και χθες και προχθές. Ήταν ο ίδιος σερβιτόρος? Ναι. Έρχομαι εδώ πέρα, πάω να βγάλω το σκύλο, τα παράθυρα ανοιχτά και κοιμόμουν με τα παράθυρα ανοιχτά και έλεγα, δεν μπορούσα να ξυπνήσω. Και έλεγα, θα μου πάρουν την τσάντα. Θα μου πάρουν την τσάντα, έλεγα. Στούσα κάθε τόσο, εκεί ήταν η τσάντα. Και δεν μπορούσα να ξυπνήσω να βγάλω το σκύλο. Καταλαβαίνεις τι μου κάνουνε? Δηλαδή με έχουν τελείως ξεφτελίσει, με έχουν ό,τι θέλουν με κάνουν, αλλά δεν θα το βάλω κάτι. Θέλει δύναμη, βέβαια. Όχι, δύναμη. Δεν είσαι καλά. Δηλαδή, μου πάρουν εμένα τα γραφεία μου και μετά μένω εγώ στο παγκάκι. Γιατί εγώ δεν έχω σύνταξη και ασφάλιση. Έχω μόνο αυτό το ενίκιο. Δεν έχεις δουλέψει στη ζωή σου? Πώς δεν έχω? Καθηγήτρια αγγλικών ήμουνα. Αλλά στα κρυφά δεν έβαζα ένσημα. Δεν έχω ήρθα, δεν έχω τίποτα. Λοιπόν, αυτοί τι θέλουν τώρα? Θέλουν να μου πάρουν τα γραφεία. Και σου λέει, αφού δεν μπορούμε να σου σκοτώσουμε, θα σου σκοτώσουμε. Ίσως αυτό να σκοτώνει. Καίει εδώ μέσα. Γιατί κάθισες λίγο, εγώ κάθισα όλη μέρα με το air condition. Τώρα μυρίζει εδώ μπροστά. Τι? Κάτι μυρίζει, περίεργα. Δεν το αισθάνεσαι που δεν είναι κανονικό? Λοιπόν, αυτό το πράγμα σκοτώνει. Τι θα κάνω εγώ, θα πεθάνω επειδή θέλουν αυτοί? Εδώ μεταξύ, εδώ μέσα, θα το πιάσω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή, θα πας στο συνεργείο, στην BMW, αυτό πες. Όχι, αυτοί μπορεί να λαδωθούν και να το κρύψουν. Πού να λαδωθούν, πού θα... Λέω, πού? βρέσει Πέτρο, φτάσανε στο σημείο να με πάρει τηλέφωνο ένας. Γεια σας, καλημέρα, κάνουμε ένα γκάλο. Σε ποιο συνεργείο πάτε το αυτοκίνητο σας? Πρόσεξε για να μου χαλάσουν φρένα και τέτοιο. Λέω δεν πρόκειται να σας πω και το κλείνω. Κάνω ένα γκάλο, σε ποιο συνεργείο πάτε το αυτοκίνητο? Τα διαβολική σύμπτωση. Ποια σύμπτωση βρε? Θέλανε να μάθουν γιατί μου είχαν βάλει. Είχα πάει στο Γιάννη Τεσσούρα, στον διοικητή. Είχα βάλει τα δύο ρόδες
Η Πειραιώς, δεν είναι απ' έξω ότι είναι στην τράπεζα Πειραιώς, δεν είναι στη γωνία. Κοίτα τα πόδια πώς μου κάνει το πόδι. Πάλι κρουστήκαν. Ναι, μου κάνουν λες σκοτιζόνες. Εδώ έχουμε κοιμήσανε. Αυτό μπροστά, ναι. Εδώ με τρύπησανε. Το κατάλαβα. Διότι έλεγα, θα μου πάρουν τον τιάτρο. Πού συζήτησαν, στο χέρι συζήτησαν. Πού? Ναι, ένα το έχω εδώ πέρα. Παντού. Αφού να φανταστείς, άμα φοράω άσπρα, μένει κοιλίδα κόκκινη πάνω. Εδώ μαύρο δεν μπορεί να. Πάνω από το παντελόνι σε βάζουν. Πάνω κάτω. Το χειμώνα που φορούσα είχε γραμμές και έκανα μπάνιο. Και έλεγα μόλι, τι γραμμές γάτα εδώ πέρα. Αφού δεν έχω γάτα πιάσει. Προσπαθούσαν να βρουν. Να το πας σε ένα συνεργείο. Προσπαθούσαν να βρουν το κρέας, βάζαν τη σύριγγα και προσπαθούσαν να βρουν το κρέας. Ήταν πουλόβερ και μπουφάν και ψάχναν το κρέας και κάνανε γραμμές στο δέρμα. Να το πας σε ένα συνεργείο στο Κατάλαβες, τα είπα της κούρας και τους τα έδειξε, ήταν Πάσχα και τα είχα ακόμα. Και τους τα έδειξα. Δηλαδή, και όλα αυτά η μάνα μου. Να σου πω την αλήθεια. Α, είδες, ναι, έχει καθίσει. Να σου πω την αλήθεια. Γι' αυτό κάθομαι να πω, έχω κάνει μήνυση και ζητάω την προφυλάκησή της. Το παπά. Έχω κάνει μήνυση πριν. Άμα δεν υπάρχουν αποδείξεις, πώς θα γίνει? Έχω αποδείξεις. Έχω κασέτα με την κασέτα. Το λέει ο άλλος. Έχω κασέτα και από μαγνητοφόνη και αυτά όλα τα πήρα. Και ζητάω την προφυλάκησή της. Τα λέω αυτά. Τα λέω όλα. Γιατί Πέτρο μου να μην το κάνω? Λοιπόν, άκου να δεις, θα πάω σε ένα συνεργείο άλλο. Θα πας σε άλλο συνεργείο. Αυτά μου φαίνονται αλλιώτικα από όλα τα αυτοκίνητα. Αυτά εδώ δεν είναι αλλιώτικα ή όχι? Όχι, εντάξει. Τι είναι αυτά? Τίποτα, βίδες είναι. Λοιπόν, κερασμένο πού είναι? Για κοίτα πού φαίνεται ότι έχει φύγει η αυτή. Όλα εντάξει τα βλέπω εγώ. Όχι, για δώσε να δω κάπου που να έχει φύγει. Κάπου που να έχει φύγει. Να το, εδώ, κοίτα. Εδώ, όχι, αυτό είναι το νερό. Κάπου που να έχει φύγει η σκόνη του. Να δούμε δηλαδή που το έχουν πιάσει, κάπου που να έχουν ανοίξει.